Λίγο μετά τις 11 χθες το βράδυ, όταν ταχύπλοιο σκάφος, προερχόμενο από τη Μερσίνα της Τουρκίας, προσάραξε στις ακτές της Μανσούρας και σε περιοχή μεταξύ του θύλακα των Κοκκίνων και της ακριτικής κοινότητας κάτω πύργου Τηλυρίας. Από το ταχύπλοιο αποβιβάστηκαν 15 μετανάστες από τη Συρία, 14 άντρες και μία γυναίκα. Σχετική πληροφορία δόθηκε στα μέλη του τοπικού αστυνομικού σταθμού που έσπευσαν στην τοποθεσία Γερόνησος και εντόπισαν τους 15 μετανάστες κρυμμένους ανάμεσα στα βράχια. Ο εκπρόσωπος τύπου της αστυνομίας Ανδρέας Αγγελίδης ανέφερε ότι μετά από έρευνες διαπιστώθηκε ότι οι μετανάστες είχαν βρεθεί αρχικά στα κατεχόμενα. Αναμένεται να υποβάλουν έτοιμα ασύλου και βεβαίως εκτός από δύο πρόσωπα ηλικίας 17 χρόνων όπου έχουν ενημερωθεί σχετικά τα επαρχιακά γραφεία ευημερίας Λεμεσού και Πάφου για να χειριστούν αυτά τα δύο πρόσωπα. Οι 15 Σύριοι μεταφέρθηκαν το πρωί με λεωφορείο στο επαρχιακό κλιμάκιο Πάφου της Υπηρεσίας Αλλοδαπών και Μετανάστευσης για τις απαραίτητες διαδικασίες, ενώ θα φιλοξενηθούν σε συγγενικά τους πρόσωπα στη Λεμεσό και στο κέντρο υποδοχής μεταναστών στην Κοφίνου. Οι ιδιοκτικές αρχές αναζητούν την ίδια ώρα τους παράνομους διακινητές από την Τουρκία, ενώ βρίσκονται σε εγρήγορση για το ενδεχόμενο άφιξης και άλλων μεταναστών, αφού εκφράζονται φόβοι ότι άνοιξε νέος διάδρομος διαφυγής από τα τουρκικά παραλία. Είναι άλλωστε η δεύτερη ομάδα μεταναστών που ακολουθεί την ίδια διαδρομή και καταπλέει στην περιοχή σε διάστημα μερικών εβδομάδων. Με βάση το γεγονός ότι υπάρχουν πληροφορίες ότι αναμένεται από τη Μερσίνα να αφιχθεί ένας αριθμός μεταναστών στο ίδιο σημείο, έχοντας υπόψη και την προηγούμενη υπόθεση, η αστυνομία βρίσκεται σε εγρήγορση σε συνεργασία με τις άλλες υπηρεσίες του κράτους. Με γραπτή δήλωση, ο Υπουργός Δημοσίας Τάξεως Ιωνάς Νικολάου ανακοινώνει πρόσθετα μέτρα για την επιχειρησιακή επιτήρηση της περιοχής της Τηλυρίας και την ετοιμότητα χειρισμού μεταναστών που ενδέχεται να φτάσουν στην Κύπρο. Διευκρινίζεται ότι μετά από συνεννόηση που έγινε το πρωί τόσο με την αστυνομία όσο και με το Τμήμα Αρχείου Πληθυσμού και Μετανάστευσης, οι κοινοτικές αρχές του κάτω πύργου Τηλυρίας ενημερώθηκαν για τα πρόσθετα μέτρα που θα ληφθούν, περιλαμβανομένης και της παρουσίας ενός σκάφους της λιμενικής αστυνομίας τέτοιων διαστάσεων που να μπορεί να επιτηρεί την ευρύτερη περιοχή, με σκοπό την σύλληψη των παράνομων διακινητών αλλά και την προστασία των ίδιων των μεταναστών. Αυτές οι αποφάσεις κρίθηκαν αναγκαίες ώστε να υπάρξει έγκαιρη παρέμβαση για σύλληψη των διακινητών ενώ αυτοί βρίσκονται στην θαλάσσια περιοχή. Για το θέμα άφιξης μεταναστών στα παράλια της Τηλυρίας έχει οριστεί σύσκεψη μεταξύ του κοινοτάρχη Κατοπύργου Κώστα Μιχαηλίδη και αξιωματούχων της λιμενικής αστυνομίας για αύριο 5η στις 10 το πρωί.